ένα γραφείο. Δεν είναι φως. Πώς θα πρέπει να το κρατήσεις. Κοίτα, έρθουν όλοι πάλι, γιατί. Όχι. Πάρε το πίσω, πάρε το πίσω. Εδώ έχει καλό φωτισμό. Εδώ έχει καλό φωτισμό. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σοι. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πάτερ Αγίε, ευλόγησον. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, της ελπίδος των χριστιανών,
Θεία δυνάμει του Τιμίου και ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων πατέρων και μητέρων ημών των ενασκήσει διαλαμψάντων, των Αγίων ενδόξων μαρτύρων Ραφαήλ, Νικολάου και Ειρήνης, των εμλέσβων μαρτυρισσάντων και πάντων σου των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Έφτιαξε. Να ευχαριστήσουμε θερμά το κόσμημα του Δήμου μας, την Φιλαρμονική και τον μαέστρο αυτής και όλους που τον περιεβάλλουν και τους ευχαριστούμε θερμά που ήταν και απόψε για άλλη μια φορά κοντά μας και πεάνησαν και απόδωσαν τιμές στην Υπεραγία Θεοτόκο. Θα μπούμε μέσα, θα ψάλουμε την ωραιότητα της Παρθενίας σου, το τελευταίο τροπάριο της σημερινής ακολουθίας, θα πούμε το διευχόν και εν συνεχεία από το κέντρο και θα φεύγετε από τα πλαϊνά, θα προσκυνάτε την Υπεραγία Θεοτόκο. Χρόνια πολλά και ευλογημένα και του χρόνου. Να είστε πάντα καλά.